Μάθημα βάσης κρανίου. Αυτό που είσαι το βλέπεις στους πίνακες ανατομίας, κάτι να φλιαρίσεις για ψυχή, στο σκελετό που κρέμεται από τον τοίχο, στέκει τόσο λοξά όπως το φάριγγα του χρόνου, προς το εγκέφαλος εδώ, παραγκεφαλής πιο κει, η κολοθνητότητα αυτή, στέκει τόσο λοξά όπως το φάριγγα του χρόνου. Της ελαφράδας το όνειρο δεν γνωρίζει έλεος ποτέ. Εξαναγκασμός δεν έχει νόημα. Ένα τζίνι κρατιέται μόνο του στην αγκαλιά αγνού αέρα, πνεύμα στα ελληνικά. Μόνο μια πτήση στα τυφλά ελευθερώνει. Να σκύβεις όλο ένα προκαλεί ρευματικά. Καταλαβαίνεις, σαμουράι. Ανάμεσα στη γλώσσα και σε μένα τριγυρνά στα βλέμματα συναγερμός. Ένα ζώο με αφροδίσια αρρώστια. Τίποτα δεν θα καταπιέσει εντελώς ό,τι κρατάει κινητοποιημένο το ζωικό μου εγώ. Τη γυμνή σκέψη εμποτισμένη ενάντια στο χρόνο. Θράψμα που σκορπά στο σύμπαν. Τίποτα δεν προχωρά χωρίς ναρκωτικά στο λαβύρινθο εδώ των σημείων, όπου χάνεσαι απρόσωπος σε τυφλές συγκυρίες, σε τυφλές συγκρίσεις. Καθώς ονειρεύεσαι, εικόνες σε παρακολουθούν με δόσεις. Ποιος είναι ο κυρίαρχος των ναρκωτικών που το ίδιο το μυαλό γεννά? Βουτώντας κάτω από την εσχατιά της νύχτας, βγαίνω βουβός απέναντι στον εαυτό μου. Μέσα μου βουίζει, το αυτί μου πάει βόλτα στη βροχή. Μια φωνή, όχι δική μου, μένει πίσω, μονότονη. Ύστερα ένα τίναγμα, κόκαλα, πέτρες. Μάθημα βάσης κρανίου. Παράξενη στιγμή, όταν κάποτε ήταν σε ένα εγκεφαλογράφημα, άναψε μέσα σου ένα φως. Όταν κατάλαβες μόνο μιας τι θα πει, πως σε κάθε προστεγκέφαλο του κρανίου συνοστίζονται 15 δισεκατομμύρια γκρίζα κύτταρα, πολλοί λαοί κάτω από την ίδια στέγη, συναθροισμένοι σε ένα μόνο πίνακα κεντρικό, με διακόπτες και μέρα νύχτα η απειλή εκεί να γίνουν όλα παρανάλωμα. Κρανία που τραγουδούν, φίλε μου, περίκλειστα σαν παπαρούνες, στερεωμένα πάνω σε τρίποδες, αυτό είμαστε, ο φωτεινή του καρυδιού ψύχα. Μέσα σε τόσο μαλακή όπως σάρκα φρούτου, έξω τόσο στέινα σκληρή, κεραία, κύλωμα, μέρισμα ονείρου. Ώρα πολύ πήγαινα με την πλάτη στον τοίχο, όσο να πονέσουν τα πλευρά μου. Έναν αιώνα αργότερα βρήκαν το αποτύπωμα στην πέτρα, ένα πρότυπο ραχοκοκαλιάς ψαριού. Όπως άλλοι στα αυτιά τους το βούισμα της θάλασσας είχα, βαδίζοντας μέσα στη χώρα το κυμάτισμα ανήσυχων κοιμισμένων πάνω στη γη, τα παλαβωμένα τους αστεία. Ήμουνα όμηρος, στα χέρια ποιας εξουσίας, πλήξη εκγενετής της Ασίας ισχύς. Ποιος ρωτάει αν έζησα, νεκρός από πότε? Τις νύχτες έμενα για ώρες άγρυπνος, κοίταζα τους βιολετοί ουρανούς, διωγγωμένους από τον πόλεον την κατάχρηση, τα μαύρα νερά. Για τους αρχαιολόγους ο τόπος παρέμεινε ένα ένιγμα. Δύο η ώρα το πρωί, η ώρα του σκατζόχυρου που ψάχνει στα σκουπίδια, όσο εσύ περπατάς διστακτικά, πηγαίνοντας σαν πάνω σε αγκάθια κάπου στην Ευρώπη, εξοικειωμένος με τον ίδιο χήμαρο του φεγγαρόφωτου, και όπως αυτός ο σκατζόχυρος που θροίζει μες την αεροσυρμή κάπου στην Ευρώπη, μην εννοώντας τίποτα, αναζωογονημένος από τον κρύο αέρα του Νοεμβρίου, και όπως αυτός ο
κι όπως αυτός ο σκαντσόχυρος, αδύναμος πολύ, για μια μακριά χειμέρι ανάρκη, απλοϊκός πολύ, ώστε να μη φάει μήλα μέχρι να χορτάσει. 2 η ώρα το πρωί, κάπου στην Ευρώπη, κι όπως ο σκαντσόχυρος αυτός, μια πολύ εύκολη λία για το χρόνο. Έξω η νύχτα, μέσα μας ο αντίλαλός της, απ' την ώρα που γεννηθήκαμε. Έτσι θα είναι όλα τα χρόνια και όλα το χρόνο που σου απομένει ακόμα. Να ανασένεις, να πεθαίνεις σε ελεύθερη πτώση. Πυκνοκατοικημένη όλη η γη, μονάχος δεν ζει κανένας πια. Το σώμα μια πλάνη αιματωμένη, σε προδίνει αυτός ο συνένοχος της νύχτας. Το μέλλον σαν άστρο αστραφτερό που δεν σε ξέρει. Παντού το μη εγώ, ένας κόσμος δίχως άκρη. Τόσα πολλά αυτά που περιφρόνησες, τόσα λίγα αυτά που συλλογίστηκες. Πανάρχαιων λέξεων εσύ, εφήμερος τόνος. Ένας ανάμεσα σε πολλούς εδώ, συγγενεύοντας με κάποιους. Ο αστρονόμος. Εν τω μεταξύ να κάνω μια παρένθεση εδώ. Ο William Herschel που ακούμε ήταν πράγματι αστρονόμος. Ανακάλυψε τον ουρανό. Αστρονόμος, μη παίρνεις τίποτα εξωτερικά, δεν αξίζει τον κόπο. Και αυτό γιατί ό,τι συμβαίνει έξω στριφογυρνά μόνο γύρω από τον εαυτό του. Όπως άλλωστε και εσύ, που μέσα σου στριφογυρνάς μόνο γύρω από τον εαυτό σου. Εκεί έξω είναι η σελήνη που φωτίζει το λεπτό πάγο και συνεχίζει να είναι η σελήνη σαν κάποια που γνωρίζει πως δεν αξίζει να θυμάται τη γη. Κι όμως θυμάται καλά και σπάει τον πάγο, χθες στην Ολλανδία ή αύριο στη Σαγκάη. Μέσα της ησυχάζει ίδιος Βούδας και δεν την ενοχλεί καθόλου που ο Γιώχαν Βέρμερ δεν τη ζωγράφησε. Όπως άλλωστε δεν την ενοχλεί στη Βαγδάτη το πρωινό κάλεσμα του Μουεζίνη. Κοίταξέ την, έρχεται από μακριά, πολύ μακριά, και δεν θέλει να ανέβει ψηλά. Κι όμως η κάθε μοναξιά, από το σημείο εκεί ψηλά που βρίσκεται, της λέει: έτσι πρέπει να είναι. Και αυτό γιατί εσύ εκεί κάτω χύνεται εύκολα τα δάκρυα. Μόνο πρόσεξε, γιατί και ο καιρός που έχεις να ζήσεις περνάει γοργά. Κι αλίμονο, ούτε ένας δεν υπάρχει που να μη συγχωρεί κάθε στιγμή τον εαυτό του και να ζητά να λάμψει και κάπου να κουμπίσει. Και δεν υπάρχει λαχτάρα της καρδιάς που να μην έχει μια εξωτερική πλευρά, το λεπτό πάγο, τα παιδικά χρόνια, τη γενέθλια γη, κι όμως να στριφογυρνά μόνο γύρω από τον εαυτό της. Αλλά ετούτο το εγώ δεν ησυχάζει μέσα του ποτέ, δεν είναι ποτέ Βούδας η σελήνη, μονάχα βαυκαλίζεται πως δεσπόζει πάνω σε όλα. Μη παίρνεις τίποτα από μέσα, δεν αξίζει τον κόπο. Μόνο προχώρα πιο πέρα, πήγαινε στην Ολλανδία. Τη νύχτα, όταν κοιμούνται όλα, βαδίζεις πιο εύκολα. Στο όνειρο, εκεί που το μέσα και το έξω είναι ίδια, λάμψε. Κοίτα εκείνη την υδρόγειο σφαίρα, με αυτή που ο Γιώχαν Βέρμερ γυρίζει προς τα έξω στη στιγμή το ίδιο το στερέωμα. Η γη κυκλοστριφογυρνά για όλους και για κανέναν.
Μια λέξη, όπως η λέξη νερό, δεν σβήνει βέβαια τη δίψα. Πού είναι ο βυθός, διάφανος μέχρι το βυθό. Δεν είμαι αυτός που νομίζουνε πως είμαι, αυτός που ονειρεύεται νομίσματα, δελφίνια και πηγές. Πες μας όμως, τι είναι αυτό που πιο πολύ λαχταράς μες στην καρδιά σου. Συζήτηση απέναντι σε τρεις. Το εγώ που λέει εδώ εγώ δεν είναι το ίδιο με εκείνο πίσω από το μέτωπο, γιατρέ μου. Σίγουρα δεν είναι το ίδιο. Μια ρογμή που έχει την αφετηρία της εκεί δεν κόβει στα δυο τον κόσμο. Τρία είναι τα εγώ και το ένα δεν γνωρίζει τα άλλα. Ή γνωρίζει αυτό που γνωρίζει, χαράζοντας όρια σιωπηλά, χωρίς τα οποία δεν θα υπήρχε γνώση, κόσμος, πόθος. Τρία είναι τα εγώ, το ένα αυτό που έχει φωνή και το ακούς, και ένα άλλο στου κάθε κύτταρου μέσα τον πυρήνα, και ένα άλλο που αγαλιά όταν ακούει να το φωνάζουν, γλυκέ μου εσύ. Φέρει ετούτο το όνομα, χάριν συνεννοήσεως και μόνο, φέρει και φέρει το όνομα και κανένας δεν το βοηθά, έτσι όπως το κουβαλά. Έτσι όπως το κουβαλά. Κι όμως το όνομα αυτό γεφυρώνει την άβυσσο που μας χωρίζει, γιατρέ μου, κι όλο ένα μελετά το παν. Το παιδί τη σκέφτεται στην εκκλησία όταν ακούει Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Με τα δάχτυλα μετρά. Κόγκι το έργο σουμ, διαβάζει αργότερα. Δεν είναι αυτή η απάντηση. Κι ύστερα κατοικεί στον κόσμο, γίνεται το ίδιο ένας κόσμος και αρκεί με το παραπάνω στον εαυτό του. Μαθαίνει να νοεί, να αντέχει τη μοναξιά, μόνο του παραμιλά. Σουμ, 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 αυτό το εγώ. Λιώνει μέσα στη μουσική, αυτή που ενοχλεί τους άλλους, μέσα του επαναστατεί, με γλαύκας μάτια μεγάλα, ρωτώντας γύρω του κοιτά. Ένα, δύο, τρία. Εγώ λέει, εγώ γιατρέ μου, πως είπατε το λένε. Κλίση για τέσσερα χέρια, απόσπασμα από ένα άσμα. Αυτός. Ήσουν η πρώτη που την κάλεσε και η πρώτη που την έδιωξε μακριά, την αγάπη. Έμεινα άυπνος πέντε νύχτες, κοίτομουν λοξά, έχοντας πέσει σε νάρκη κοιτώντας το τηλέφωνο, άγρυπνο στο πάτωμα, και η παράκλησή σου μη ξαναρθείς. Με ακολούθεις από τότε σε δρόμους πολλούς και σε όλων των γυναικών τα βλέμματα. Αυτή, θέλω να σε δω στο αίμα βουτυγμένον, από τότε που ξέρω πως η αμφιβολία σου είναι η δική μου η ευτυχία. Τώρα που είσαι πια ένας ανάμεσα σε τόσους, από εκείνη τη νύχτα που με λευτέρωσε, στέκω πλάι σου σαν νοσοκόμα. Έχοντάς σε απέναντί μου ήσουν τόσα πολλά. Παρατηρώντας σε από το πλάι δεν είσαι τίποτε άλλο παρά ένας ασθενής που στηρίζεται σε δεκανίκια, όπου πάνω τους κρεμώ τα ψέματά σου όλα. Αλλά δεν θα κρεμάσω την καρδιά μου για δεύτερη φορά. Αυτό. Όλα αυτά δεν είναι παρά λυρικές διαχύσεις. Προς τι τόση κλάψα, πάντα έλεγα πως ένας σκύλος δεν είναι τενόρος, κι ούτε μια γάτα είναι με το σοπράνο. Φτωχός είναι ο άντρας εκείνος που η ευτυχία του εξαρτιέται από τις γυναίκες. Φτωχή κι η γυναίκα εκείνη που παίρνει έναν κλαυθμυρισμό για τραγούδι ερωτικό. Το φεγγάρι φέγγει μέσα στο δωμάτιο. Τίποτα δεν είναι πραγματικό, ανεξερεύνητη κάθε στιγμή.
Ο κόσμος στο λαβύρινθο των αισθήσεων, μια κολοσιαία ηχό, ένα νόμισμα στο χέρι, το δικό μου φυλαχτό, 17 γραμμάρια σήμη, σύμβολο αγνό. Κουκουβάγια, φωτίζε με, άνοιξε τα μάτια, ζω πάνω στο αττικό τετράδραχμο, βοήθα.